Γιάννη, είμαστε έτοιμοι. Γιάννη, είστε λίγο. Γεια σας. Οκ, ξεκινάμε. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς να ευχηθώ καλή χρονιά σε όλες τις ομάδες, με υγεία και υπομονή, γιατί αναμένεται μεγάλη και δύσκολη χρονιά. Όσον αφορά το παιχνίδι, ξέραμε ότι παίζουμε μια από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη. Θέλαμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Νομίζω σε μεγάλο βαθμό μέχρι το 32-33 ήμασταν εκεί. Θεωρώ ότι εκεί λίγο η ποιότητα του Ολυμπιακού έπαιξε το ρόλο της και εμείς λίγο κάναμε ένα πνευματικό λίγο ίσως give up εκεί και άφησαμε το παιχνίδι να μας φύγει διαφορά, αλλά νομίζω η γενική εικόνα ήταν θετική και προς την κατεύθυνση που θέλουμε να είμαστε σαν ομάδα γενικότερα, χωρίς να σημαίνει ότι δεν κάναμε λάθη ή ότι δεν μπορούμε να παίξουμε πολύ καλύτερα, ειδικά στο αμυντικό κομμάτι με μεγαλύτερη συνέπεια. Ελπίζω η σημερινή εικόνα να μας δώσει λίγο μια ψυχολογική όθηση για τη συνέχεια, για να συνεχίσουμε να δουλεύουμε και να πιστέψουμε λίγο παραπάνω σε αυτό που κάνουμε. Ότι μπορεί να μας δώσει νίκες που χρειαζόμαστε και να συνεχίσουμε αυτόν τον τρόπο τη δουλειά. Συγχαρητήρια στον Ολυμπιακό. Καλή συνέχεια να έχει στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Εμείς να ευχαριστήσουμε και τον κόσμο σήμερα που ήταν στο γήπεδο και ελπίζουμε να είναι μαζί μέχρι στο μάτς με τον Κολοσσό. Αυτά.